Στις 14 Σεπτεμβρίου, η μέρα κατά την οποία η Εκκλησία τιμά την ύψωση του Τιμίου Σταυρού, κάνουμε αυστηρή νηστεία. Θεωρείται μάλιστα τόσο αυστηρή όπως η Μεγάλη Παρασκευή. Αυτό σημαίνει ότι η τροφή μας δεν περιλαμβάνει ούτε λάδι. Αν η γιορτή έπεφτε Σάββατο ή Κυριακή, θα καταλύαμε λάδι και ίνο. Επίσης, πρέπει να θυμόμαστε ότι η νηστεία περιλαμβάνει όχι μόνο την νηστεία της τροφής, αλλά και την νηστεία της ειδονής. Ακόμη και όταν μιλάμε και για σχέσεις ευλογημένης από το Θεό συζυγίας. Τέλος, η νηστεία πρέπει να συνοδεύεται από εγκράτεια στην ψυχή και στο στόμα και φυσικά προσευχή. Για ποιο λόγο όμως νηστεύουμε στις 14 Σεπτεμβρίου? Το 326 μετά Χριστόν, η Αγία Ελένη πήγε στην Ιερουσαλήμ για να προσκυνήσει τους Άγιους Τόπους και να ευχαριστήσει τον Θεό για τους θριάμβους του γιου της Μεγάλου Κωνσταντίνου. Ο θείος ζήλος όμως έκανε την Αγία Ελένη να αρχίσει έρευνες για την ανέβρεση του Τιμίου Σταυρού. Όταν ανακάλυψαν τον Τίμιο Σταυρό, τον ύψωσαν μέσα στο ναό σε μέρος υψηλό, για να μπορέσουν να τον δουν και να τον προσκυνήσουν όλοι. Για την ανάμνηση λοιπόν της υψώσεως του Τιμίου Σταυρού, νηστεύουμε στις 14 Σεπτεμβρίου, επειδή ο Σταυρός είναι ανάμνηση του πάθους του Χριστού, διότι όπως ο κάθε άνθρωπος που κάνει ανακομιδή, εκταφή δηλαδή, τον λειψάνων ενός συγγενή του, για παράδειγμα του πατέρα του, της μητέρας του και άλλων, λυπάται ενθυμούμενος στο πρόσωπο αυτό, έτσι και εμείς οι χριστιανοί, βλέποντας το Σταυρό και αναλογιζόμενοι ότι ο Χριστός σταυρώθηκε για εμάς τους αμαρτωλούς, ταπεινωνόμαστε και δείχνουμε συντριβή καρδιάς νηστεύοντας. Οι μεν Άγιοι Πατέρες της Εκκλησίας μας επισημαίνουν ότι η εορτή της υψώσεως του Τιμίου Σταυρού είναι ισότιμη με τη Μεγάλη Παρασκευή, αφού και τις δύο αυτές ημέρες τιμούμε εξίσου τα πάθη και τη σταύρωση του Κυρίου. Η νηστεία κατά τον Άγιο Ιωάννη τον Χρυσόστομο δεν γίνεται για το Πάσχα, ούτε για το Σταυρό, αλλά για τις αμαρτίες μας. Επειδή το Πάσχα δεν είναι υπόθεση νηστείας και πένθους, αλλά ευφροσύνης και χαράς. Για το λόγο αυτό δεν πρέπει να λέμε ότι πενθούμε για το Σταυρό, ούτε για εκείνον πενθούμε, αλλά για τα δικά μας αμαρτήματα. Επίσης, νηστεύουμε για να μιμηθούμε τον Κύριο, ο οποίος ενίστευσε για 40 ημερόνυχτα επάνω στο 40άριον όρος. Παραμονή της εορτής της υψώσεως του Τιμίου Σταυρού, συνηθίζεται να πηγαίνουμε στους ιερούς ναούς, τους βασιλικούς, που φροντίζαμε όλο το καλοκαίρι, για να τους μοιράσει την επόμενη μέρα ο ιερέας στους πιστούς. Πρόκειται μάλιστα για ένα έθιμο αιώνων. Με τον αγιασμό και το βασιλικό της υψώσεως του Σταυρού φτιάχνεται το προζύμι της νέας χρονιάς, που τα παλαιότερα χρόνια οι νοικοκυρές χρησιμοποιούσαν για να ζυμώσουν το ψωμί αλλά και τα πρόσφορα. Με το Σταυρό τον αγιασμό κάμνε το προζύμι για όλο το χρόνο, συμβούλευαν οι μητέρες στις θυγατέρες τους. Το βασιλικό που έπαιρναν από τον ιερέα, αρχικά τον χρησιμοποιούσαν για να σταυρώσουν το προζύμι και στη συνέχεια τον τοποθετούσαν μέσα σε ποτήρι με νερό, ευελπιστώντας να βγάλει ρίζες για να το ξαναφυτεύσουν. Συνήθιζαν να λένε για το βασιλικό: ο βασιλικός κι αν μαραθεί, κι αν γύρουν τα κλονιά του, ρίξε νερό στη ρίζα του να έρθει στα πρωτινά του. Προζύμι δίχως μαγιά με το βασιλικό του Τιμίου Σταυρού. Παίρνουν οι νοικοκυρές ένα κλαδί βασιλικό από τα χέρια του ιερέα. Σε ένα δοχείο βάζουν λίγο χλιαρό νερό. Μετά ρίχνουν μόνο αλεύρι και ανακατεύουν μέχρι να γίνει πικτός χυλός, και από πάνω βάζουν σε σχήμα σταυρού το ευλογημένο κλαδί του βασιλικού. Άλλες νοικοκυρές συνηθίζουν να βράζουν το βασιλικό και αυτό το χλιαρό νερό να το χρησιμοποιούν στην Παρασκευή του χυλού. Τυλίγουν το δοχείο με μια καθαρή πετσέτα και το αφήνουν μερικές ώρες να γίνει. Το θαυμαστό είναι ότι το προζύμι γίνεται χωρίς την προσθήκη ενζύμου μαγιάς, δηλαδή με την ενέργεια της χάριτος του Τιμίου Σταυρού.